λαμπρός απάρχεται, Εφραίνου Ιωακήμ, της Θεοτόκου γεννήτωρ γενόμενος, που και στην αλώσωση των γηγενών γεννητώρων Θεόληπτε, ήγαρ Θεοτόκος χώρη, του Θεού το σκήνομα, το Πανάγιον όρος, δια σου ημίν δε δωρείται. Ενείτε αυτόν εγκυμβάλης ευηχής, ενείτε αυτόν εγκυμβάλης αλλαλαγμού, πάσα πνοή ενέσατο των Κύριων, ο του παραδόξου θαύματος, η πηγή της ζωής εκ της θύρας δείκτεται, η χάρις καρπογονή λαμπρός απάρχεται, Εφραίνου Ιωακήμ, της Θεοτόκου γεννήτωρ γενόμενος, που και στην αλώσωση των γηγενών γεννητώρων Θεόληπτε, ήγαρ Θεοδόκος χώρη, του Θεού το σκήνομα, το Πανάγιον όρος, δια σου ημίν δε δωρείται. Άκουσον θύγατερ και είδε και κλείνον το σου και πιλάθου του λαού σου και του οίκου του πατρός σου, ο του παραδόξου θαύματος, ο εξτήρας καρπός, αναλάμψας νεύματι του πάντων δημιουργού και παντοκράτορος, ευτόλος την κοσμική, των αγαθών διαλέλη και στήρωσιν, μητέρες συν Δημήτρη, της Θεοτόκου χορεύσατε κράζουσε, και χαριτωμένη χαίρε, μετά σου ο Κύριος, ο παρέχον το κόσμο, δια σου το μεγαέλεος. Το πρόσωπον σου λιτανεύσουσι, πλούσιοι του λαού, στήλης ευφροσύνης εμψυχός και λαμπρών δοκίων, αποστήλβων χάριτην, η Άννα η ευκλαής, φανίσατε το και την προβολών αληθώς, της παρθενίας των θείων απάνθισμα, την πάσες παρθενικές και παρθενίας ποθούσες το χάρισμα, το της παρθενίας κάλος εμφανώς βραβεύουσαν και παρέχουσα πάση της πίστης το μεγαέλεος. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίον Πνεύματι. Αυτή η μέρα Κυρίου
διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Κύριε, κατά πηγή εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά εγώ είπα. Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχήν μου ότι μαρτώνσει. Κύριε, προσεκατέφυγον, δίδαξον με το πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το ελαιός σου της γινός πως είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθα σε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, οικίας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη κοινωνία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, ευλαβών, προσκυνητών και δωρητών, των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, των επιτελούντων την Αγία Εορτήν και Πανηγυρήν ταύτην και των προσφερόντων στα δώρα ταύτα, υγείας και σωτηρίας, υπέρ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, Κύριε ελέησον, Κύριε πόλην ελέησον, ενωρίαν ίσον και χώραν ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν,
από οργίες λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μακέρας, επιτρομής αλλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλιον εύμενη και ευδιάλακτον και νέστη των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσον γη και νόσον την κατημορφηνουμένη, ρίσεστε ημάς της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Ετιδεόμεθα και περ του εισακούσε, Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου, και ελέησον ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαλάσσι μακράν, και ηλαίος γεννού ημιν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν εναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Τας κεφαλάς ημών, το Κυρίο κλείνομεν. Δέσποτα πολύ ελέη Κύριε εις Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, εις και το γενέθλιον αυτής εορτάζομεν, δια δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων Αήλων Οερών δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωάκην και Άνης, και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσεων την δεήσιν ημών, δόρισε μην την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των τερίγων σου, αποδίωξον εφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τας ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Πεντεάρτους εν τερίμων, και εξ αυτών 5.000 άνθρωπους προτάσεις εκτός γυναικών και παιδίων. Αυτός, Πανάγιε Δέσποτα, ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το και πλήθυνον αυτά εν την πόλη καινορία ταύτη. Εν της οίκης των προσφερόντων στα δώρα ταύτα, εν της οίκης των εορταζόντων αδελφών ημών, την Αγία Νεορτήν και Πανηγύριν ταύτην και εις τον κόσμο σου απαντοπλουσίως δόρισε. Τους δε εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς σου αγίασον. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαίαη,
και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόκευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόκευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Σήμερον σωτηρία το κόσμο γέγονεν, άσομεν το Αναστάντη εκτάφου και αρχηγό της ζωής ημών, κάθε λόγαρ το θανάτο των θάνατων, τον οίκος έδωκεν ημίν και το μέγα έλεο. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ της άρθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτόν, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως και νορίας ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πίστικούντων εν αυτές, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ λεόντων οδηπορούντων υπταμένων οσούντων, καμνόντων εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αγρονεφορίας των καρπών της γης, καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ τουρίστην ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγίας εχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Ενίστητη Κύριε του Δαβίδ και πάσης της πραότητος αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες σώσον ημάς. Ιδού ακούσαμεν αυτήν εν Εφραθά, έβραμεν αυτήν εν της παιδείας του δρυμού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες σώσον ημάς. Εδοξασμένα ελαλήθη περίσσου η πόλης του Θεού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες σώσον ημάς. Ο Θεός εν μέσω αυτής και ους αλευθύσετε, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες σώσον ημάς. Έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησαν και διαφύλαξαν ημάς ο Θεός, της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγίας εκλάντου περιπλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και η Παρθένη Μαρίας με τα πάντα των Αγίνων μονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σών το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όμως Κύριος τον Δαβίδ αλήθειαν και ομοία θετήσει αυτήν, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σάλλοντας η Αλληλούια. Εκαρπού της κοιλίας σου θύσομεν επί του θρόνου σου. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σάλλοντας η Αλληλούια. Εκεί εξανατελώ κέρα στο Δαβίδ, η τίμας αλήχνον το Χριστό μου. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σάλλοντας η Αλληλούια. Ότι εξελέξα το Κύριος την Σιών, υπηρετήσα το αυτήν, εις κατοικίαν εαυτόν. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, ατρέπτος εν ανθρωπίσας. Ο Θεός την θάνατον πατήσας. Εις ον της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον
και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Παναγίας εχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσον την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν εναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο δε κατοικήσωτηρε της αμήν αυτήν. Η γέννησης ο Θεοτόκε χαράν εμείνησε πάση τη οικουμένη, εξουγαραν έτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν έδωκε την ευλογίαν, και καταργήσας των θάνατον, εδωρήσα το ημίν ζωήν την αιώνιον. Υγείασε τους κοίνομα αυτού ύψιστος, η γέννηση σου Θεοτόκε χαράν εμείνησε πάση τη οικουμένη, εξουγαραν έτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν έδωκε την ευλογίαν, και καταργήσας των θάνατον, εδωρήσα το ημίν ζωή την αιώνιον. Άγιος ο ναός σου θαυμαστός, εν δικαιοσύνη, η γέννηση σου Θεοτόκε χαράν εμείνησε πάση τη οικουμένη, εξουγαραν έτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάρα έδωκε την ευλογίαν, και καταργήσας των θάνατον, εδωρήσα το ημίν ζωήν την αιώνιον. Σοφία, ορθή, Δεύτε προσκυνήσομε και προσπέσομεν Χριστόν, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Πότε κατήλθες προς τον θάνατον, η ζωή αθάνατος, τότε τον άδεινε νέκρωσας, τη αστραπή της θεότητος, ότε δε και τους τεθνεώτας
τρόπον της ζωής ημών. Κυρίου δεηθόμεν, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, και σε την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εγκαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δυνάμεις, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Πρόσχομεν, Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Προσέ, Κύριε, και κράξομαι ο Θεός μου. σοφία, Προς Γαλάτας επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. πρόσχομεν, Αδελφοί, είδετε πηλίκης ημίν γράμμαση έγραψα, τι εμεί χειρή, όσοι θέλουσιν, ευπροσωπήσεν σαρκή, ούτι αναγκάζουσιν, ημάς περιτέμπνεστε, μόνον είναμι το σταυρό του Χριστού διώκονται, ουδέγαρ οι περιτεμπνημένοι αυτοί νόμων φυλάσσουσι, αλλά θέλουσιν ημάς περιτέμνεστε, ή να εν τη μετέρα σαρκή καυχήσονται,
εμεί δε μη γέννητο καυχάστε, ημί εν το σταυρό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, διού ημί κόσμος εσταύρωτε, καγώ το κόσμο, εν γάρ Χριστό Ιησού, ούτε περιτομή τη ισχύ, ούτε ακροβιστία, αλλά και νύκτησης, και όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσι, ειρήνη επ' αυτούς και έλεος και επί τον Ισραήλ του Θεού. Του λοιπού κόπους μη δεις παρεχέτω, έχω γάρ τα στίγματα του Κυρίου Ιησού, εν το σώματι μου βαστάζω, η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, μετά του Πνεύματος ημών αδελφοί. Αμήν. Ειρήνη σοι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσαμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Του κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος, ουδείς αναβέβη και νης των ουρανών, ημίω εκ του ουρανού καταβάς, ο Υιός του ανθρώπου, όν εν το ουρανό. Και καθώς Μώσης ύψωσε τον όφιν εν τη ερήμο, ούτως υψωθήνε δι των Υιών του ανθρώπου, ή να πάσω πιστεύων εις αυτόν μη απόλυτε, αλλά έχει ζωήν αιώνιον. Ούτω γάρη κάπησεν ο Θεός των κόσμων, ώστε τον Υιόν αυτού τον μονογενή έδωκεν, ή να πάσω πιστεύων εις αυτόν μη απόλυτε, αλλά έχει ζωήν αιώνιον. Ουγαρ απέστειλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού εις τον κόσμον, ή να κρίνει τον κόσμο. Αλλή να σωθεί ο κόσμος δι' αυτού. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων λέησον, διαφύλαξον μας ο Θεός, εις η χάρη τη σοφία. Κύριε ελέησον. Όπως υπό του κράτους σου πάντα φυλατώμενοι, σου δόξα να αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό, το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.
ως τον βασιλέα των όλων υποδέχομαι.
Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού και πάσα Χριστό ημών αδελφότητος, του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας γναυτών, του καταξηράν θάλασσεν και αέρα φιλοκρίστη ημών στρατού, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη και νορία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών αφιερωτών, ευλαβών προσκυνητών και δωρητών των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, πάντων ημών των προσελθόντων εις την Θείαν και Ιεράν Μυσταγωγίαν ταύτην, και όνε μνημονεύσαμεν εν τη Αγία και Ιερά προθέση, ζώντων τε και ονέκαστος κατά διάνοιαν έκει, μνηστήν Κύριος ο Θεός, των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων και ανακαινιστών, των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ηρωικός αυρνουσαμένων και ενδόξης πεσόντων εν της Ιερής του Εθνούς ημών αγώσει, πάλετη και πεσχάτων και πάντων των επελπίδι Αναστάσεως, ζωής αιωνίου και κοιμημένων, πατέρων γονέων και αδελφών ημών, και των ψυχόντων και κοιμημένων δούλων του Θεού, Ειρηναίου και Αλεξάνδρου των Αρχιερέων, Ονουφρίου Αριστίδου Ευτυχίου, Εμμανουήλ και Αντωνίου των Ιερέων, αδελφών και συλλειτουργών ημών γενομένων, Μενελάου Θεοφάνους και Ευτυχίας Μενελάου και Αθηνάς, και της ψυχής και κειμένης του Θεού Ρεβέκας, υπερής και το ιερόν των δεπιτερούμενων μνημόσυνων, μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου
Κυρίου ετισόμεθα. Παράσου, Κύριε. Καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσου, Κύριε. Ανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσου, Κύριε. Αγίας εκράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων γνωρεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, υπάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Άντρη κτημών του μονογενού σου ιωμεθ ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθόν και ζωοποιό σου πνεύμα την οικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάσιν. Και το πνεύματι σου. Οδομήσομεν αλλήλους, την αηνομονία ομολογήσομεν. Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμαν, τριάδα ομόσιον και αχωριστός. Στήρας τα στήρας, εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιου τα πάντα εγένετο, τον διημάς τους ανθρώπους και δια την μετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρινεζόντας και νεκρούς, ου της βασιλείας σου και στη τέλος, και εις το Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Σύμπατρι και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν, Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν.
την Αγίαν Αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Ελέον ειρήνης θυσίαν ελέξεων. Χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος και με τα πάντων ημών. Μετά το πνεύματός σου, Ανοσχόμεν τας καρδίας. έχομεν προς τον Κύριον. Ευχαριστήσομεν τον Κυρίο. Αξιόν και δίκαιον. Τον επινίκιον άδων τα βόντα και κρακότα και λέγοντα Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαββάωθ, πλήρης ουρανός και η γη της δόξης σου. Ωσανά εν της ύψης της, ευλογημένος ο ερχομένος εν ονόματι Κυρίου. Ωσανά ο εν της ύψης της. Λάβετε, φάγετε, το μου εστί το σώμα το υπέρ ημών κλώμενον εις άφεση αμαρτιών. Πιέτε εξ αυτού πάντες, το έστι το αίμα μου του της Καινής Διαθήκης, το υπέρ ημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεση αμαρτιών. Δασά εκ των σών, σοι προσφέροντες κατά πάντα και δια πάντα.
ημών και επισκόπου ημών Δαμασκηνού, ον χάρισε της Αγίας Εκκλησίας εν ειρήνη, σώον ενδημονική άμακρο ημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Κύριε ελέησον. Και όν έκαστος κατά διάνοιον έχει και πάντων και πασών, Και πάντων και πασών. και δώσει μην εν ιστόματι και μια καρδία δοξάζειν και ανυμνήν, του πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και έστε τα ελέη του Θεού και έστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και Πατρός, και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών. Και μετά του πνεύματός σου. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, έτη και έτη ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. πέταμος χαμιστέντων και αγιαστέντων τιμίων δώρων, Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. ως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον, και νοερών αυτοθυσίας στήρινσης πνευματίας πνευματικής, αντικαταπέμψει με τη Θείαν χάριν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, εισάμενοι αυτούς και αλλήλους, και πάσα την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ Κύριε. και καταξίωσαν ημάς δέσποτα με τα Φαρισίας δε κατακρίτως, τολμάν επικαλείστε σε τον επουράνιον Θεόν, Πατέρα και λέγει, Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγγυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. ως κεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν, Συ Κύριε. άρετη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, εθού ευλογητός σου του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσκομεν τα Άγια εις Αγίης. Εις Άγιος εις Κύριος Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Ποτήριον σωτηρίου λείψομαι και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Αλληλούια.
φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Είδομαι το φως το αληθινόν, ελάβομαι πνεύμα εφοράνιον, έβρωμε πίστην αληθεία, διέρετον τριάδα προσκυνώντες, αυτή χάρη μας έσωσε.
αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αξίες ευχαριστήσαμε το Κυρίο, αντιλαβώς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον ετισάμενη, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν στη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Κύριε. ότι σύ ο αγιασμός ημών, και σε την δόξα να απέμπαμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθομεν, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ευλογώντες, ευλογούντας οι Κύριοι και αγιάζοντες επί συμπεπιθώτας, σώσον των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Σύ αυτούς αντιδόξουν τη θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείψει μας ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη τον κόσμο σου δόρισε, της Εκκλησίας του ιερεύσε, της άρκους ημών, το στρατό και πανί το λαό σου, ότι πάσα δώσε αγαθή και πάντο ρηματέλειον, άνωθεν εστί καταβαίνουν έξω του Πατρός των φώτων. Και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησαν να απέμπαμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον ύμ και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου είναι ευλογημένο από τούτην και ως του αιώνος. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. ευλογία Κυρίου και έλεος ελκυφημάστη ευτεθία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατερά Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών ο Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμογίας Αμνητρός, και το γενέθλιο να εμείς εορτάζομαι. Δια δυνάμει του νίκης του οποίου σταυρού προστασίας των τιμίων επουρανίων, θείων αήλων νερών δυνάμενων σωμάτων, οικεσίας του Κυρίου Δόξου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, των Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολεως, του Χρυσοστόμου και την Θείαν Μυσταγωγίαν επιτελέσαμεν, των Αγίης Πατέρων ημών Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας Θαυματουργού και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάται πάντα σε εμάς. Καλημέρα σας.